Γεια σας, εδώ είναι η Νέξ Στάρντολ και σήμερα θα κάνω αφιερώσεις σε σχολικές μου φίλες. Ξεκινάμε πρώτα με τη φίλη μου, την Κουκλάρα Κιούτ, είναι η σχολική μου φίλη. Τα ονόματα είναι ανώνυμα, απόρριτα. Λοιπόν, αυτή είναι η κύρια σουήτα της. Ναι, προχωρώ, μπράβο. Λοιπόν, και θα πάμε τώρα και στην άλλη μικρή της σουήτα για να ολοκληρώσουμε την Κουκλάρα Κιούτ. Αυτή είναι η άλλη σουήτα. Φαίνεται θα ξαπλώσει με τον τίγρη και θα πιώνει σαμπάνια. Ναι. Και ό,τι θέλω να την ψηφίσουν. Γιατί υπάρχουν παντού vote for me and vote me. Αυτά για την Κουκλάρα, την αγαπημένη μου φίλη. Τώρα πάμε στην κολλητή μου φίλη, την Κάρου Μερμένη 56. Λοιπόν, αυτή είναι η κολλητή μου φίλη, η Κάρου Μερμένη 56. Είναι πανέμορφη. Thanks. Λοιπόν, και αυτή είναι η κύρια σουήτα. Τώρα πάμε στη μικρή της σουήτα. Και νομίζω πως έχει άλλη μια ξεκλείδωση. Ναι, καλά τα λέω. Ναι, και μικρή σουήτα. Αχ, πόσο κάνει αυτό. Καλά, θα δω μετά το βίντεο, τώρα δεν το προχωράω πολύ. Τέλος πάντων, πολύ ωραία σουήτα. Θα πάω ένα μυστικό. Τι βοήθησε λιγάκι η αδερφή της. Λοιπόν, φυσικά η αδερφή της είναι μεγαλύτερη, γι' αυτό. Βλέπετε ότι βλέπετε, αλλά δεν σας λέω ότι δεν το έκανε μόνη της. Λοιπόν, πάμε και στην άλλη σουήτα. Να τη και η άλλη σουήτα, η τελευταία, η τρίτη. Πάρα πολύ ωραία σουήτα. Σε αγαπώ! Όπως είπαμε, ονόματα απόρριτα. Λοιπόν, προχωράμε στην επόμενη μου φίλη, την Cara Mermaid 84. Όχι, 24 που είμαι εγώ, 84. Εδώ είναι η φίλη μου, η δεύτερη κολλητή μου, η Cara Mermaid 84, όπως σας είπα πριν. Μην την παρεξηγήσετε, η σουήτα της είναι λίγο κουλβάχατα, μπες. Σημασία έχει η ομορφιά και εγώ πιστεύω πως είναι πολύ όμορφη σουήτα. Όμως μπορείτε να δείτε και εσείς. Αυτό θα μπορούσα να παρουσιάσει στο Alexander News, αλλά στο Thunder. Ωραίο. Πάντως σε μένα μου αρέσει αυτό το στυλ. Πολλά πράγματα στη σουήτα. Παλιά το είχα και εγώ αυτό το στυλ, αλλά δεν μου άρεσε τόσο πολύ μετά, οπότε το άλλαξα. Λοιπόν, πάμε και στη δεύτερη σουήτα της. Δυστυχώς το άλλο της δωμάτιο είναι κλειδωμένο, οπότε δεν μπορούμε να το δούμε. Λοιπόν, τώρα θα πάω στην επόμενη φίλη μου, τη Like Κουκλάρα 9. Λοιπόν, να και η φίλη μου Like Κουκλάρα 9. Αυτή είναι η κύρια σουήτα της. Θα μας φάει το μεγάλο το Pac-Man, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε να δούμε και την άλλη σουήτα της. Εδώ είναι η δεύτερη σουήτα της. Ροζ, δεν πειράζει. Άλλος και άλλος είναι ροζ. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη φίλη μου, τη Hot Dancing Girl 2. Αυτή είναι η φίλη μου, η Hot Dancing Girl 2. Αυτή είναι η κύρια σουήτα της, αρκετά όμορφη. Και τώρα πάμε στην δεύτερη σουήτα της. Να και η δεύτερη σουήτα της. Πολύ ωραία αυτή. Θέλω πολλά φιλιά. Τώρα το όνομα φάνηκε στην Κωνσταντίνα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα να κάνουμε την τρελή μου, τη γλυκούλα μου φίλη, την Οζούκα. Να τη σουήτα της. Αυτή είναι η κύρια σουήτα. Για να πάμε και στην άλλη κούκλα. Έχει και τρίτο δωμάτιο. Αχα, το ίδιο με της Αντωνίας.
όντως. Αλλά τα υπόλοιπα είναι λίγο διαφορετικά. Λίγο, τέλος πάντων. Να το. Και θα σας δείξω και το τρίτο. Όπως βλέπετε, στο τρίτο δωμάτιο δεν υπάρχει τίποτα. Το απόλυτο κενό, όπως λέμε. Λοιπόν, εγώ σας χαιρετώ και θα φτιάξω και part 2 αφιερώσεις για τις υπόλοιπες χολικές μου φίλες. Γεια σας!